Ποιος λέει θέμα μα. Τι θέμα είναι μαλάκα. Στον μπούτσο μου τι θέμα έχει αυτός. Ενώ σκάψε ρε πουτάνας και μαλάκα. Δεν σέβεσαι τίποτα μαλάκα. Αγαμίσου ξεφτύλα δεν τρέπεσαι. Κάσε ρε χοντρέ. Χοντρέ. Δώσε με κουμπί. Χοντρέ. Φύγε από εδώ ρε. Χοντρέ. Μίλα του λίγο, γιατί όντως είναι τσαμπουκάλευτη. Πουλάει τρελά. Πουλάει τρελά του. Γιατί βρίζεις. Γαμώ το φέξ. Εσύ μην μιλάμε λίγο γκάμπ. Ρε Σαντάμο, μας έχεις πρίξει τον μπούτσο μπρο. Μιλά λίγο με το παιδί εδώ το φίλο του. Το Σαντάμο. Τι να μας πει γι' αυτό τρε μαλάκα. Πήρε λίγο αέρα ο Σαντάμο και έβγαλε κι αυτός τέτοιο μαλάκα. Τσαμπουκά. Σκάσε ρε νίτσα. Σκάσε ρε νίτσα. Σαντάμο και εσύ είστε νίτσα πουτάνας γη. Να ξέρεις. Εγώ. Ναι. Οι σαμουράι επέστρεψαν. Θα σας γαμίσουμε. Να το ξέρεις. Άκου τώρα και το λέω δημόσια. Θα έρθω στη δράμα, στο σταυρό που σου κάνω, αφού είμαι πουτάνας γιος και το λέω δημόσια, και θα σε βγάλω βίντεο που θα σε ξεφτυλίσω στο ξύλο. Ωραία, έλα. Δράμα Μαυρόβατος απέναντι από τη στάση την Play. Οι σαμουράι επέστρεψαν. Ξαναπες το λίγο, ξαναπες Θα σου το. γαμίσω την οικογένεια όλη μπροστά στα μάτια σου. Δράμα Μαυρόβατος. Δράμα Μαυρόβατος απέναντι από τη στάση την Play. Οι σαμουράι επέστρεψαν. Κατάλαβες. Περίμενε και να σου πω εγώ μαλακα χοντρές νόρλα. Εγώ αυτό που σου λέω μαλακα. Μόλις είδες το μαλάκα του Σαντάμο να λέει μαλακίες, πήρε τσαμπουκά και εσύ. Ούσρε δειλέ. Δειλέ. Σκάσε ρε βλάκα, μην πλάς. Τι σκάσε. Άρα το σου γαμίσω όλοι. Σου στέλνω έτοιμα τώρα, σου γαμίσω τη μάνα, κάτσε να δεις. Άμα τη δεις τη μάνα του, Σκάσε ρε δειλέ. Θα πάω πάνω στον Εδύρο, δεν κάνω πλάκα εγώ τώρα. Γιατί επειδή σε είπα που ήταν δυο. Είσαι δειλό, δεν μπορείς να με αντιμετωπίσεις. Δεν μπορείς. Άμα ζητείς συγγνώμη θα φας μόνο μία. Να ζητήσω εγώ συγγνώμη από αυτό το δειλό νίτσα. Να ζητήσω εγώ συγγνώμη από αυτόν εδώ το δειλό νίτσα. Αυτό ρε. Να ζητήσω εγώ συγγνώμη από αυτό το δειλό νίτσα. Ναι. Τι λέει ρε μαλάκα, εγώ είμαι σαμουράι. Δεν φοβάμαι κανέναν. Κατάλαβες. Δεν το πιστεύεις στη ζωή. Τι τόσο ξύλο ρε. Τι τόσο ξύλο ρε. Μαλάκα τι κάνει. Δεν τρέπεσαι. Ρε μαλάκα βλάκα, σε παρέψου μαλάκα. Μαλάκα, έτσι τέτοια έλεγε και ο άλλος εκεί πέρα στον κορδάλο και φάγει ένα χασί μαλάκα και πήγε. Σήκω όρθιος λίγο, σήκω ασέδι λίγο και βγάλει την μπλούζα άμα έχεις αρχίδια. Βγάλει την μπλούζα ασέδι. Ρε, δεν τρέπεσαι ρε, που θα μ' απειλήσεις ολόκληρος άντρας, κάτς παρέα με... Εκτός από το Σόλομον και το Χαγιάτε, εκτός από το Σόλομον και το Χαγιάτε, οι οποίοι είναι σαμουράι, κάτς παρέα με τους άλλους δύο εκεί, τους νίτσα. Μη μιλάς ρε βλάκα. Αυτή είναι η ηθική σου. Μη μιλάς ρε. Αυτή είναι η Ηθική σου. ηθική μου. Ναι. Θα τους δεις τους δικούς του. Θα τους δεις τους δικούς μου, μόνος μου θα έρθω. Δεν σας φοβόμαστε νίτσα. Ελάτε. Σαμουράι. Τι θα πάρετε μάλλον. Ούσι. Νομίζω ότι παίζει αυτό το Λίτσο Τζέτζεν. Λίτσο Τζέτζεν νομίζω. Επικαλεστή. Έλα. Σήκω λίγο όρθιος, σήκω λίγο όρθιος. Ένα σαμουράι δεν ακούει ποτέ κανέναν. Μωρή πουτάνα χοντρή. Τι πουτάνα χοντρή ρε. Σήκω πάνω. Κοίτα ένα μόντρα σου ρε. Δώσ' το ένα καθρέφτη ρε μαλάκα. Δώσ' το ένα καθρέφτη. Σήκω πάνω βρε μαλάκα χοντρή. Δώσ' το ένα καθρέφτη. Ένα καθρέφτη να δει το πρόσωπό του. Έχουμε την τζαμαρία σου εκεί, βλέπουμε τα πάντα. Ωραία, εδώ. Δες λίγο τη φάτσα σου. Αλλά πες του λίγο ότι... Δες τη φάτσα σου. Δες τη φάτσα σου. Δες τη φάτσα σου. Δες τη φάτσα σου. Όταν στα βάλω στον κόλλο να δεις. Και δεν τρέπεσαι να μιλάς. Δες. Θα σε διώξουμε. Δες. Ακούσε επικαλεστή, έχεις θέμα μπρο. Ζήτα μια συγγνώμη τώρα.
Συγγνώμη για το πουτάνας γιο, ναι, οκ. Σε αυτό, οκ. Κάτσε να δεις μόλις έρθω πάνω. Ποιος σε γάμα... Σου έχω στείλει έτοιμα, δέξουμε λίγο. Σου έχω στείλει. Ποιος σε γαμάει, ρε μαλάκα. Είστε Παυλίδης. Έχουμε και πώς. Η Χρήση Παυλίδης το παλιό με Θα με έκανε. βρεις μες στο σπίτι σου. Βρες και να είσαι ο πρώτος μαλάκα. Λοιπόν, άκου λίγο κρεμανταλά πουτσο νίντζα. Σκάτσε ρε μαλάκα. Θα φας μια καταπατιά. Ραούς. Μούζι. Θα πάει να κάνεις παρέα με τον Νίκο. Τι. Δεν θα τον Λοιπόν. αφήσει έτσι. Άκουσα με επικαλεστή. Εδώ. Εγώ δεν θα σε αφήσω έτσι μαλάκα. Οπότε πάντα αλλιώς. Εγώ δεν σε αφήνω έτσι. Κοίτα, μόλις εδώ. Και μου κάνεις σπροξίδι. Καταρχάς, κοίτα. Καταρχάς, κοίτα. Έλα, κοιτάμε. Κάτσε. Όταν ο άλλος σου πουλάει τσαμπουκά. Πάσε εκεί και το. Όταν ο άλλος σου πουλάει τσαμπουκά. Ναι. Πας εκεί και το βλέπεις. Κοντά του έτσι. Και σου κάνει αυτό. Μόλις σου κάνει αυτό. Καρέκλα ρε μαλάκα. Καρέκλα ρε μαλάκα. Καρέκλα στο κεφάλι κατευθείαν. Ποιος είναι φίλος μου, ρε πουτάνα. Τσιράκι φίλο. Όχι, στη φάπα. Κάνει αυτό που βλέπει ο Σόλο. Πιάσω να φοβάται σαν τα. Πουτάνα να πάρω τον πριβά να σε γαμίσει τώρα. Στο μαγαζί δεν ξανάρθησε. Τελείωσε, πόρτα. Είναι φίλος του αυτός ο χοντρός ο πουτάνος. Καρέκλα στο κεφάλι ρε μαλάκα. Στον εγκέφαλο κατευθείαν. Οπότε μαύρης έτσι όπως τους. Πήρε χρόνο. Δεν ξανάρθησε στο μαγαζί. Τελείωσε. Και θα πέτυχε στην Νατάσα να σε κάνει blog και στην Ινδιάνα. Σε ποιο μαγαζί δουλεύεις bro. Κάτω το λαγό. Λοιπόν, επικαλεστή. Φτιάξε εκεί χάρτη στο ωραίες μαλακίες. Πες να σου κρατήσουν μια θέση. Αυτός είναι Νέο σαμουράι, επιστροφή, πάμε να φάμε τους νίτζα. Ωραίος bro, καλώς ήρθες. Σωστό, μα και εσύ και η μάνα σου. Περίμενε και θα δεις. Πώς τον επικαλεστή. Τι, σε ποιο μαγαζί δουλεύεις ρε, σε ποιο μαγαζί δουλεύεις. Επικαλεστής το Θεό θα επικαλεστείς. Τι, σε ποιο μαγαζί δουλεύεις. Εγώ, Ναι, στο Χάστιλ Χούκα στη Νίκαια. αν τύχει και έρθω, θα έρθω να ζητήσω ένα κοκτέιλ. Εάν μου πεις το οτιδήποτε, θα στο φέρω στη Μούρη. Τι. Θα έρθω να ζητήσω ένα κοκτέιλ. Ωραία. Εάν μου πεις το οτιδήποτε, θα στο φέρω στη Μούρη. Και για τα όλα αυτά, πάρε και ένα 50 θα σε πω και μπούλο. Τράβαγε κανένα τραχανά. Είναι πολύ, είναι 7 ώρες. Θα τους κάνω αυτός μέσα σε 3 ώρες. Α, τώρα δεν μπορείς, είναι μακριά. Ποιος είναι μακριά. Άμα συνεχίσει έτσι δεν θα είναι, αλλά με αεροπλάνο είναι μια μισή ώρα. Πάμε. Με αεροπλάνο, φύγαμε. Είναι μακριά, φίλε. Θα έρθουν, μην αγχώνεσαι. Μακριά είναι ψωλή μου. Θα σου πάρω στο στόμα. Ποια ψωλή ρε μαλακά, δεν φαίνεται καν με αυτά που φοράς. Μαλακά, μέσα στο καταρχήν μόνο φοράς φούτερ και τι άλλο δεν φοράς. Πολύ φούτερ. Μαλακά, Είναι πολύ μέχρι και... Έχουμε γαμηθεί εδώ. Μέχρι και το άρφορα για να ζεσταίνεσαι μαλακά, σε έχω ικανό. Φορέσαι 2 τατουάζ σήμερα που πήγα. Είχα και ένα εδώ. Κοίτα μαλάκα το χάδι. Σχημάτρα μαλάκα. Ρε μαλάκα, μπρο είσαι σχημάτρες αλλά είσαι και εσύ παλικάρι μπρο. Λοιπόν, ζήτα Αλλά- και από το Σατάμ και από τον Γκάμπ για να πάνε όλα καλά. Από τον Γκάπ θα ζητήσω συγγνώμη μόνο για το πουτάνας γιος. Κατά τα άλλα δεν είπα κάτι άλλο. Το πουτάνας γιος, οκ, μπρο μου ξέφυγε να ξέρεις. Πάνω στο χαβαλέ. Είμαι μπρος σου βράχη. Τι δεν είναι Χαβαλέ, γιος σου, μπρο. χαβαλέ κάνεις με ένα φίλο σου. Με κάποιον που δεν τον ξέρεις καν, δεν κάνεις χαβαλέ. Και με τους νίτζα επιτίθομαι πολλές φορές. Τι λες, Επιτίθομαι έτσι. Το βαρέσαι να μου κάνει. Κατάλαβες. φύγε από εδώ. Άλλαξε τώρα μαλάκα. Από το Σαντάμ θα ζητήσεις μια συγγνώμη. Άρα με τον κλονάρα κάτω. Να μάθεις να σέβεσαι τους γύρω σου, Σατάμο. Γιατί θα σου κάνω ακριβώς τα ίδια, μπρο. Για να κάνεις τον κλον. Θα σου κάνω ακριβώς τα ίδια. Ο τρόπος που είχες μιλήσει τότε στην Νίνα φάνηκε πόσο και τον Μπούτσο είσαι. Καμιέται, πες. Για εμένα είσαι loser. Για εμένα είσαι loser.
Ωραία. Ας το διάλογο βλάκα. Και γάμω την Νίνα την πουτάνα. Πες την να μου στείλει. Ρε μαλάκα, δεν είναι να είπα αυτό το πράγμα την προηγούμενη φορά. Άντε με την τσιμπουκλού. Άλλο να το λες τώρα και άλλο να το λες εκείνη την ημέρα. Έμαθες την Νίνα. Πώς τη λες? Κάτσε να το δεις. Λοιπόν, ο άλλος πίσω ποιος είναι ρε, με το Magic Bass μοιάζει. Πώς είναι την Νίνα? Μας επικαλείσαι τώρα εδώ μια Νίνα και κάτι στα φίλια. Τι επικαλούμε, το δρόμο για να σε βρω. Πίσω χοντρομπαλάς. Εγώ αυτό, Γκάμπ, αυτό που επικαλούμε είναι το δρόμο για να σε βρω. Και αν σε βρω, ένα σαμουράι θα βγει από μέσα μου και θα σε κάνει... θα σε τσιμπήσει σαν ένα ετός αγεράκι και θα σου κάνει... Δεν ξέρει να πει ο χοντρομπαλάς. Καλός, εντάξει. Δεν ξέρω, σας γάμισα ρε μαλάκες. Σας γάμισα ρε μαλάκες, τι δεν ξέρω τι να... Τι θέλετε, τι... Να μιλήσουμε σοβαρά. Άντε γάμισου ρε και εσύ την Εσύ ρε! Άντε γάμισου. Εσύ! Πού τι ρε εσύ! πάλι. Sorry ρε, μου ξεφεύγει ρε μαλάκα, μου ξεφεύγει ρε. Θα ξεφεύγουν τις παλιάς έτσι μία μετά την άλλη. Θα σταματήσει. Αλλά δεν πειράζει. Αντέχεις εσύ χοντρομπαλά, αντέχεις. Δεν θα αντέξεις καμία. Μου ξεφεύγει αυτό ρε μαλάκα. Loser! Ninja! Ninja loser! Έλα σου πω. Άμα φάει μπούνι στη μύτη, πώς θα γίνει η μύτη του? Θα γίνει πιο έτσι. Τι να φάω μπουνίδι ρε μαλάκα, δεν θα προλάβετε καν να κάνετε την κίνηση. Θα σου ρίξει μπούνι, θα σου μείνουν τα γυαλιά εκεί μόνιμα. Θα έχω αριθμίσει την κάθε σου κίνηση στο social. Παπ, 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 παπ και εγώ μετά, πω. Και θα σου αρχίσω να μου πικέλα έτσι. Πω. Βγάλε μπλούζα να δείξει λίγο. Βγάλε την πλούζα χοντρέ. Εντάξει. Ίδρωση μαλακαυτέ, χέστηκε και πάνω του. Καλά αυτός έχει δρώσει ήδη μπρο. 10 δευτερόλεπτα. Κάτσε να σου δείξω λίγο. Τι έχει κάνει τίποτα καλό. Έχει κάτι περίεργα καλά. Τι έχει, έχει να κάνει πίπες. Έχει Αυτό είναι δικιά σου δουλειά μπρο. κάνει κάτι ακραία γενικά. Να το να έχει. Κοίτα. Τι έχει κάνει βλάκα σου χοντρέ ρε μαλάκα. Κοίτα εδώ πως είναι μαλάκα σαν παιδιά. Τι πως είμαι ρε μαλάκα, τη μάπα σου την είδες στη μούρη σου. Την είδες στη μάπα στο καθρέφτη σου. Θα δεις εσύ άλλα πράγματα. Κι αν ναι, έχεις καθρέφτη. Κάτσε κάπου. Νέος εμφανίζεται στο παιχνίδι του ring. Πάμε λίγο να σκίσουμε τον κόλλο. Περίμενα να σου γαμίσω τώρα, περίμενε. Πάμε ρε μαλάκα ευθεία. Κάτσε με παίρνει ο μάνατζερ τώρα, με παίρνει ο μάνατζερ. Και βάζουμε Δευτέρα, αργή Τρίτη, Μάνατζερ, λίγο γρηγορότερη Τετάρτη και ευθεία πέντα. Μάνα τώρα, περίμενε να δεις. Από το μάνατζερ. Έλα. Εδώ, να το. Ποια πουτάρα είναι αυτή ρε. Α, καλά μάλακα. Περίμενε να μιλήσεις λίγο Σου μαζί. γαμίσουμε τη μάνα, περίμενε τώρα. Του έχει σκίσει τον κόλλο πουτανιά. Πού είναι, θέλει να μιλήσει ο μάνατζερ τώρα. Σου έχει σκίσει τον κόλλο πουτανιά. Μαλάκα, αυτός πρέπει να είναι τόσο μεγάλη πουτάνα που γανίζει μόνος του. Μαλακά. Δονίζεται μόνος καθώς περπατάει σαν την Έλληνα μαλάκα. Μιλάει τον ακούς. Μιλάει μωρή πουτάνα χοντρή. Ναι, σου μιλάω. Ναι, σου μιλάω. Τι κότα ρε μαλάκα. Ρε, αυτός πρέπει να είναι τόσο μεγάλη πουτάνα που όταν περπατάει κάνει αυτό που είπε η Έλενα ρε μαλάκα. Δηλαδή, Γιατί δεν ακούω. όταν καυλώνει η Έλενα είχε πει ότι υγραίνεται. Άρα, όταν περπατάει υγραίνεται. Έτσι κι αυτός. Τώρα ακούς ρε. Τι. Να σαμουράι. Πάμε λίγο. Τι. Πρέπει να πάμε, πρέπει να δράμα πάνω είναι, δράμα. Πάρτε 4 σε χάπι και ελάτε να σας τη δώσω στο χέρι. Δεν έχει μάθει να σέβεται.
Δεν έχει μάθει να σέβεται αυτό. Τι να σέβομαι ρε μαλάκα, εσύ δεν σέβεσαι τα ίδια στα μάτια ρε μαλάκα. Ας το άκυρο. Με τη δικιά σου θα είναι μαλάκα, θα πορτουζώνονται. Τι είναι αυτός τώρα. Μου πίστεψε. Τσούλφα, σέντρα, πρέπει να πάρουμε τον Τσούλφα πάνω να τον δούμε. Λοιπόν, λίγα λόγια για τον Τσούλφα. Μπράβο Σαμουράι, εσύ, καλώς ήρθες. Αγώνα box με τον Τάντι Τσούλφα, επικαλεστή. Δέχεσαι. Ποιον? Το Τσούλφα δεν τον ακουμπάω, μπρο. Όταν ακούς Τσούλφας, respect. Σεβασμός. Τσούλφας, ίσον respect. Πουτάνα είναι. Πουτάνα είσαι. Εσύ, μωρή κρυφολουλού, τι πετάεις από πίσω, ρε. Οπ, για τον Γιόρκα το είπε, Γιόρκα. Κρυφολουλού. Σε ποιον πρέπει, σε μένα? Όχι εσένα, ρε, το Σατάμο. Τι άντα, τσαμπουκά, τσαμπου. Θα σε ξεφουσκώσω. Ρε, δεν γαμιέσαι λόγω στο πράγμα σου. Ισχύει. Ξεφουσκώσω, πουτάνα. Τι να με για να με ξεφουσκώσεις, πρέπει να... Για να με ξεφουσκώσεις, θα πρέπει να κάνεις πάρα πολύ αυτό. Αυτό. Αυτό εδώ. Άντε πάρτε αρχίδια μου, λέω εγώ και φίλε μου. Τσούλφα χρειάζεται, τσούλφα χρειάζεται. Δεν με ξεφουσκώνεις. Ακόμα είναι το δέρμα σου. Σκάσε ρε. Δεν μπορείς. Δεν σκάω ρε. Δεν σκάω ρε. Θα σκάσεις Δεν τα σκάω παλιά, ρε θα πουτάνα. σκάσεις. Τα λέμε, Αρσέν. Για να κάνεις ένα πλαφ. Σαν κουρά. Έτσι ρε. Άκου το επικαλεστή. Δεν σκάω μωρή πουτάνα. Αν φουλάξω εδώ εγώ θα γίνει χαμός. Δεν με αφήνει να κομπανίσω, άμα κομπανίσω. Κοπάνα μία. Ναι, οι δύο Σαμουράι, καλώς ήρθατε guys. Έτσι δεν μπορεί να κάνει. Τι ρε μαλάκα. Νομίζω τώρα άντρας είσαι. Τώρα είσαι άντρας. Τώρα είσαι άντρας. Τώρα είσαι άντρας. Σου ξεπαρθενιάστηκε ο παρθενικός σημαίνας. Τώρα που έκανες αυτό. Για παρθενικούς σημαίνες επικαλεστή. Γιατί άμα μάθει εδώ ο φίλος μου δίπλα ο Γκάμπ την ιστορία, δεν θέλω να την πω. Γιατί άρχιγε εσύ που έχεις πάει μόνο με γυναίκες, πώς ξέρεις ότι είσαι άντρας? Ή είσαι και εσύ μια φουστάρα? Περίμενε, Γκάμπ, άκου λίγο τη θεωρία του επικαλεστή. Για πες λίγο τη θεωρία σου, γιατί να την κάνεις. Εγώ δεν μιλήσω στο Γκάμπ, δεν με λόγω στο Γκάμπ. Όχι, αυτό που κάνεις αρχηγέ δεν περνάει σε μένα. Εσύ μου έδωσες την πάσα, εσύ θα φας τη φάπα. Τι λες ρε βλάκα. Όταν εσύ έχεις πάει μόνο με γυναίκες και δεν έχεις δοκιμάσει ποτέ με άντρα, πώς ξέρεις ότι δεν είσαι πουστάρα? Τι λες να πάει με άντρα. Αυτό τον εγαμάνε. Όχι. Εάν δεν έχεις δοκιμάσει μια φορά στη ζωή σου, πώς το ξέρεις ότι δεν είσαι πουστάρα? Για απάντησέ μου χαλιάτε. Όχι, θα σου πω εγώ. Πώς το ξέρεις, έχεις κάνει εξετάσεις και βγήκαν αρνητικές? Το έχεις γυρίσει σε άντρες. Όχι, απλά έχω δοκιμάσει μια φορά στη ζωή μου. Απλά έχεις πάρει κάτι τσιμπούκια εκεί και έχεις σπάσει μέρη εκεί. Σ' άρεσε. Εγώ πες το έχω κάνει και κατάλαβα ότι δεν μου άρεσε. Εσένα. Η κουβέντα μας τελείωσε εδώ. Εσένα. Εσύ που δεν πήγες ποτέ, πού το ξέρεις ότι δεν σ' αρέσουνε? Λοιπόν, το επόμενο date, τσούλφα έχουμε. Πού το ξέρεις? Άρα η πουστάρα σε αυτή την περίπτωση είναι πιο πιθανό να είσαι εσύ χαλιάτε παρά εγώ, γιατί εγώ το έχω δοκιμάσει. Πιάσε όλο στο στόμα του, αυτός θέλει γαμίση ρε. Αυτός θέλει πολύ γαμίση. Τι γαμίση ρε μαλάκα. Ρε άμα σε βρω ξέρεις σε κάνω. Να σου πω. Αυτό. Ένα στη μάπα είναι. Τι κράμα να κάνεις για σε ρίξω ένα τέτοιο εδώ πέρα ξεφουσκός. Ψάχνω το καλό το σημείο ρε πούστη. Ποιο καλό σημείο ρε μαλάκα. Σου έχω πει όλη μου τη ζωή και ακόμα δεν μπορείς να με... Σου έχω πει όλη μου τη ζωή μπρο και ακόμα άκουσε με αρχηγέ. Σου έδωσα όλες τις εμπειρίες της ζωής μου στις είπα. Και πάλι δεν μπορείς να με κάνεις expose. Δεν θέλω να σε κάνω expose, θέλω να βρω το δεν μπορείς ρε μαλάκα, γιατί εγώ έχω το θάρρος να τα πω. Το βίντεο που κάνεις γλυφό, κόλλεις το τέτοιο, κάνεις, πώς το πες, μουνόγλυφο. Το μουνόγλυφο, πού είναι το μουνόγλυφο? Τι λες, γιατί λες τώρα μαλακίες όμως, έχω κάνει εγώ τέτοιο βίντεο? Αυτό που έτρωγες με μάνα τα παϊδάκια εκεί τρέτος στο αρνί, δεν ξέρω τι έτρωγες. Κρέας έτρωγα, ναι, κρέας. Πού είναι, πώς λέγεται το βίντεο αυτό?
Πού να ξέρω εγώ, ρε. Να δει λίγο γκάμπ με ποιον έχει να κάνει, να πούμε για να ξέρει που μπλέκει. Για να ξέρει, μαλάκα, γιατί αυτά τα δόντια. Με αυτά τα δόντια δεν μπλέκεις. Δεν μπλέκεις με αυτά τα Πώς δόντια. κατεβάσει το βίντεο, ρε πουστή. Όχι, ρε, όχι. Πριν Γιατί το λες. πόσο Δεν καιρό έγινε θυμάμαι. αυτό? Δεν θυμάμαι πριν πόσο καιρό, ρε. Δεν θυμάσαι. Όταν λέει, ντρέπεται. Αλλά δεν κατεβάζω τίποτα. Ό,τι ανεβαίνει μένει στην ιστορία. Ούστρε κλώνα από εδώ. Σκάσε, ρε. Μαγκές. Ούστρε από εδώ, κλώνα, φύγε από εδώ. Ανοιχτού. Τι κλώνα, ρε μαλάκα. Εσύ είσαι μη μαδείς και πουτάνα γιος. Καλώς ήρθες, σαμουράι. Τώρα που σε χρειαζόμουν όσο τίποτα άλλο. Άντε ρε πλάκα. Τι. Τράβα μπες στο... Λοιπόν, guys, πείτε εδώ πέρα. Τι θα κάνουμε σε αυτούς εδώ τους ninja. Να μας κράσει τα αρχίδια. Τι θα κάνουμε σε αυτούς εδώ τους ninja. Είναι μορφή. Θα τους στήσουμε στην μάπα πατώντας το next ή θα μείνουμε εδώ να τους αντιμετωπίσουμε. Σαν το τσόλι σε χοντρόδερ εδώ. Όχι να μιλές. Πείτε κάτω στο chat. Θα μείνουμε εδώ να τους γαμίσουμε ή θα πατήσουμε next για να διαφορήσουμε. Άρε, ηθοποιία, φύγε από εδώ. Cloud Session, φύγε από εδώ, ρε. Πού είναι αυτό το βίντεο, πρέπει να το δει ο Γκάμπ οπωσδήποτε. Χώσου και πες τα. Φύγε από εδώ, ρε. Λοιπόν, Τι λοιπόν βρε μαχόντροπα, περίμενα να σε κάνουμε εδώ, να τα δούμε Το όλα. Άρμιν να βρει το βίντεο τώρα. Πρέπει να το βρούμε οπωσδήποτε. Το Κάπου, βίντεο είναι, ρε. κάπου εδώ παίζει να ήταν. ρε μαλάκα αρχικέ, πώς γίνεται να μας βάζει πάντα μαζί ρε μαλάκα. Στο μούτσο μας, άντε φύγε από εδώ. Τι, ρε Σαντάμο, δεν γαμιέσαι λέω ρε μαλάκα. Στο Πρίαμος. Μπανανού. Δεν γαμιέσαι λέω εγώ στο Πρίαμος χοτέλ. Μπανανού. Εσύ δες παρέα μαλάκα του να σπούδα στο Πρίαμος να σε ξεπατώσει. Να σε ξεπατώσει μπρο. Εγώ θα πάω στην κρύα μου. Αυτό το δίνω στο να σπούδα μαλάκα. Θα πάω στο κανάλι. Χρειάζεσαι να σπούδα να σε ξεπατώσει μαλάκα. Άντε ρε, φύγε Να από σε εδώ. χαμάγει να φωνάζει Μαρία! Μαρία! Πιάνε. Φύγε από εδώ, Μαρία, ρε φίλε. Το μπούστα. Ο Γκάτι έχει πάθει, πολύ μαγιά, πάγωσε. Θα σου πω εγώ τώρα μελετάω. Άλλος θα παγώσει, άλλος θα παγώσει. Τώρα σε σκανάρει ο Γκάμπ. Σε σκανάρει καλά. Το βλέπει. Και- Μπρο, Γκάμπ, αν έρθει δράμα, παίρνα μια βόλτα, αλλά να ξέρεις, είσαι νίτζα και σε φτύνω στη μάπα. Θέλω να τα θυμάται αυτά. Εδώ, εδώ, κοίτα. Μάτα. Δεν είσαι μαθηκιά. Σου stream, ρε το. Κόκαλα τρώει. Κόχα. Τα φτύνει μετά. Κόκαλα θα φάω, δεν θα φάω. Θα είναι που δίνεις στο σπιτιό, το λίπος τρώει ρε. Το λίπος Μαλάκα τρώσε. αυτά δεν τα τρώτε τα σκυλιά. Τι τρώσε. Ένα σου κάνει. Κάνει ρε. Σηκάθηκα, βάλτε τα πλάκα. Κάτσε ρε μαλάκα. Ας το διάλογο μάλλον. Δεν έχεις το καλό ακόμα. Τι έχει κάνει. Κοίτα εδώ τα λί... Α, το βλέπεις, αυτά δεν τρώγονται. Πόσα πόσο λες. Δεν σε κάνω. Γκάμπ, δεν κρατάς άντρικα το τσιγάρο, μπρο. Φεύγω, εγώ φεύγω τώρα. Να τον αλλάξουμε, αλλά Φεύγεις. Τι αυτό ήτανε, θα πας σπίτι. Τι να κάνω, αφού εδώ πέρα τον έχουν βάλει τρώει κάτι κάλτσες. Κάτσε ρε μαλάκα, κάτσε. Γκάμπ, κάτσε ρε μαλάκα, μην το χαλάς τώρα, κάτσε λίγο. Αγαμίσου ρε πούστη Στο φίλο. επόμενο θέλει μετά... Κοίτα το. Τι κάνει ρε μάλλον. Κοίτα πώς το κάνει τώρα. Κοίτα. Ακούει. Έλα. Μπρο, βάλε λευκοκλάς στα φρύδια σου γιατί δεν κρατιούνται. Πέσουνε. Κοίτα τι κάνει. Τι κάτσου μου κόρνο το πράγμα. Τι κάνεις βρε τραβέλη μαλάκα. Όχι ρε μαλαμπάσταρ δεν πεθαμένε. Τι λες ρε μαλάκα, εγώ καπνίζω. Δεν είναι καλό για την υγεία. Στα κόκαλα. Κοίτα τι κάνει. Γάμο το σπίτι σου. Κοίτα. Αυτό δεν είναι τίποτα, τώρα αρχίζει. Ρε σατανιστής είναι ρε. Δεν είναι αυτός ο οποίος τι κάνει. Κοίτα εδώ τι κάνει ρε. Πώς είναι. Κοίτα εδώ τι κάνει ρε. Κοίτα εδώ τι κάνει.
Δεν χάνει ρε μαλάκα βλάκα. Κοίτα εδώ. Στα κόκαλα. Μπρο, εσένα πίσω, πώς σε λένε. Γάμο το σπίτι σου χοντρέ. Σκάσε λίγο Γκάμπ. Εσένα πίσω από τον Γκάμπ. Μπρο, πώς σε λένε. Εσύ που είπες δεν μπορώ, πώς σε λένε, μπρο. Εσύ αυτό ρωτάς, τον πίσω. Ναι. Βαγγλός. Okay. Σου μιλάει εδώ ο μάνατζερ του Τσούλφα και θέλει να κανονίσει αγώνα box. Σέντρα με Τσούλφα λέει. Ή με τον Bulldog, ένα από τους δύο. Τσούλφα δεν ακουμπάς. Τι? Όποιος ακουμπήσει τσούλφα έχει να κάνει μαζί μου. Δεν ακούγεται. Δεν ακούγεται. Λοιπόν, επικαλεστή, καλός εμπρό, ήσουν ωραίος. Όσο κράτησες. Θα γαμίσουμε, εδώ θα κάνουμε, Αλλά θα καλέσουμε live. Όταν έρθει εδώ Τσούλφας. Το πράγμα είναι σοβαρό, δηλαδή οφείλεις μια συνάντηση με Γκάμπο άμα κατέβεις Αθήνα. Αλλιώς θα γίνει μοιραία συνάντηση στο Ισχύει, Μαυρό. μπρο. Εάν περάσω κάποια μέρα. Χαλιάτε ακούς. Από εβδομάδα Τσούλφας με Bulldog. Χαλιάτε ακούς. Χαλιάτε. Λοιπόν, μάνατζερ. Χαλιάτε ακούς. Κάμισε ο Bulldog στο σκάφος. Ήταν πιο κυρίλε πιστεύω. Χαλιάτε ακούς. Μιχάλη. Σωστό. Ωραία. Έλα φιλιά μάνατζερ. Φιλιά, μιλάμε. Κλείνω, φεύγω κι εγώ. Κάτσε ρε μαλάκα. Σου αρέσει, θέλεις την παρέα του. Ξέρω εγώ αυτός τι θέλει. Γουστάρ έχω τον καλεστή. Έλα μπρο, μην το χάλας. Έλα, ξεκόλα μπρο. Αποχωρούμε. Γκάμπ, ξεκόλα γαμό. Κάτσε κάτω. Θα σου γαμίσω το σπίτι, περίμενε. Κάτσε κάτω ρε μαλάκα. Σου λες και φεύγει ο μπαμπάς. Κάτσε κάτω ρε μαλάκα. Τάδες όλα έτσι. Σπάρανα σε όλους. Κάτσε κάτω να σε γαμίσω ρε μαλάκα, να σε κάνω expose. Μπορεί να έρθεις. Τι μπορεί να έρθει. Όχι να είναι με το τσόι να τσακώνεσαι, άμα είναι να έρθει μόνος σου. Άμα είσαι μόνος σου, θα το βάλει γλώσσα, έλα και κομπλέ. Άμα είναι να έρθει με τσόνι, μην τσακώθετε. Όχι ρε. Ωραία, λοιπόν. Μίλα, επικαλεστή, μίλα. Τι γίνεται ρε μάγκες. Τι λέει, σκουπίδια εδώ παίζουν gangsters. Είχαμε κατούρα τους αυτούς. Τους γαναμπή, τράπερ, τα σκουπίδια. Ω μαλάκα, έχουμε news. Τι θα